Κασάντο. Αμπτούν. Σέντρα για τον Τζιμπούρ, 1-0. Στο 7. 19 γκολ. Εκπληκτική κεφαλιά του Τζιμπούρ. Ιδανική σέντρα του Αμπτούν. Προειδοποίησε δευτερόλεπτα πριν σκοράρει. 19 γκολ σε 61 τελικές στην 20η συμμετοχή στην ενδεκάδα του Ολυμπιακού. Ένα γκολ ανά 3 τελικές προσπάθειες. Το προβάδισμα του Ολυμπιακού στο 7 λεπτό. Ζήτησε τη σέντρα ο Τζιμπούρ. Κράτησε ο Αμπτούν. Μακριά ο Μπούρμπος. Τον έχασε ο Ιωαννίδης. Ήταν ήδη στην πλάτη του Σόουζα. Άνοιξε το σκορ. Καραγαμράκης.